και στηρίζεται πάνω του Κράπικας, ο οποίος το ξέρει, ήταν βοηθός του Άτσο Πέτροβιτς στην Ούνιξ Καζάν πριν από 3 χρόνια. Ο Φελντέιν από μακριά σουτάρει και ευστοχή 3-1 μπροστά ο Παναθηναϊκός με τον Δομινικανό να ευστοχεί. Καλάθης. Χαμηλά για τον Ογνιεν Κούσμιτς, πρωταθλητής NBA πέρσι, έστω και με μικρή συμμετοχή στους Golden State Warriors. Ένα παιδί ο οποίος... Ειδικά τον πάγκο να έρχεται και να προσφέρει αυτά τα πράγματα. Καλάθης, μεγάλος πασέρ στην Ευρωλίγκα και Γιάνκοβιτς από μακριά σουτάρει για 2. Παναθηναϊκός πατάει γκάζι στο ξεκίνημα και προηγείται με 7. Γκίστ για τον Γιάνκοβιτς, βγαίνει από τα σκριν ο Φελντέιν ψηλά, τον κυνηγάει Χάνλαν. Φελντέιν, ωραία τρίπλα με τη μέση από μακριά σουτάρει ευστοχή. 13 για τον Παναθηναϊκό με τον Φελντέιν να είναι ζεστός. Δεν είναι ζεστός ο Φελντέιν. Γυρίζει μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Ραντούλιτσα που έχει περάσει και Φελντέιν βέβαια. Ο Ραντούλιτσα είναι στη φάση. Και διεθνής με τις μικρές ομάδες του Καναδά. Μπάλα φτάνει στον Ραντούλιτσα. Καταπληκτικό ρολάρισμα. Καταπληκτικό ρολάρισμα στο Γιανκούνας όταν έχει περάσει και γι' αυτό στο παιχνίδι. Άλλος ασπέκτης που προέρχεται από τον Παναθηναϊκό και ήταν μάλιστα σε αυτό εδώ το γήπεδο πρωταθλητής της Ευρώπης στην Ευρωλίγα το 2007. 4,5 λεπτά για το φινάλε του πρώτου δεκαλέπτου, 16-8 διπλό σκορ για τον Παναθηναϊκό. Για μπάσκετ, αλλά δεν έφτασε εκεί που θα έπρεπε. Που θεωρούσαν ότι θα μπορούσε να φτάσει. Και στον Παναθηναϊκό τελικά ήταν ρολίστας, πολυτελείας με ένα μεγάλο συμβόλαιο. Θυμάσαι ότι εκείνη τη χρονιά οι δυο, το λέει και το όνομά του, γι' αυτό χαμηλά, αλλά παίζει μια καταπληκτική άμυνα από μπροστά ο Ραντούλιτσα. Πάει να κάνει και την πονηριά του εκεί, αλλά έρχεται το Καλάθης και μαζεύει την μπάλα. Διαμαντίδης. Ραντούλιτσα. Εξαιρετικά η ανταλλαγή με τον Γιάνκοβιτς. Το σούτ αυτό που κάνει δεν ήταν σούτ ψηλού του Ραντούλιτσα, ήταν σούτ. Καλάθης. Αυτό το πρόβλημα, ειδικά και με ομάδες που κάνουν παίκτες στις εθνικές ομάδες, αλλά και με λοιπές προετοιμασίες, θα δούμε πολλά παράξενα πράγματα. Αυτό τα τελευταία. Λοιπόν, Πότσιους, Μαρτίνας Πότσιους είχε κερδίσει κάποια στιγμή και ένα εξαιρετικό συμβόλαιο με τη Real. Η ιστορία του Πότσιους είναι γνωστή. Εδώ για Φτώκας, τάπα από τον Κούσμιτς και βήματα. Ο Πότσιους, ο οποίος έχει ένα δάχτυλο λιγότερο στο ένα χέρι, είναι μια απίστευτη ιστορία για ένα παιδί που ξεπέρασε το σωματικό του πρόβλημα, την αναπηρία και έγινε πλά. Διαμαντίδης. Εξαιρετικά στον Κούσμιτς, υπάρχει το καλάθι πρώτο για Φτώκας. Και είναι στιγμές που ο Παναθηναϊκός παίζει showtime, έτσι. Κοίταξε, η θεωρητική αδυναμία του Παναθηναϊκού. Ένα σύστημα για να πάρει την μπάλα ο μικρός. Να το ποστάρισμα του Διαμαντίδη. Βρίσκει την αδύνατη πλευρά και την έξτρα πάσα στον Παύλοβιτς που στοχεί. Ωραίο απλό μπάσκετ σκεπτόμενο. Λοιπόν, να πω ότι ο Παναθηναϊκός στην επίθεση έχοντας και την αυτοπεποίθηση από την άμυνα είναι τελείως διαφορετικό. Είναι πολύ συγκεντρωμένο. Για που μιλάμε για rotation, ο Παπαγιάννης έχει πρόβλημα σήμερα. Εξαιρετική φάση. Τελικώς με το Ραντούλιτσα να καρφώνει πόλο κάρφωμα από την προσπάθεια του Χαραλαμπόπουλου. Φαντεζή είναι για τον Χαραλαμπόπουλο, αλλά τελικώς άστοχη. Κοιτάξτε εδώ. Απίστευτη πάσα. Χαραλαμπόπουλος, Ραντούλιτσα να τελειώσει τη φάση. Εντυπωσιακό. Φελντέιν χάνει την μπάλα. Ουλανόβας και Γκίστ για να κλείσουν διακόπτες. Απίστευτη φάση. Φελντέιν, Καλάθης, στατικό τρίποντο, αστοχή. Ραντούλιτσα, Φελντέιν, οπλισμένος, μέσα 35-24. Και δεν ξέρω αν μπορούμε να δούμε τη φάση με τον Γκίστ. Όχι τώρα γιατί έχουμε παιχνίδι. Θα τη δούμε τώρα, κοιτάξτε εδώ. Ουλανόβας, αριστερός διάδρομος και εδώ. Μα τη γύραν τα φώτα γιατί κλείσανε. Δεν τον ήξερε. Κάμερα του παρκέ, κοιτάξτε εδώ που σηκώθηκε ο Γκίστ. Είναι καλός ο Βούγιουκας, έτσι, είναι καλός ο Βούγιουκας. Να πω την αλήθεια μου, με έχει εντυπωσιάσει μέχρι τώρα. Να το λάθος, κόβει Διαμαντίδης, η μπάλα στο Καλάθι. Καλάθης με τον Καλνιέτη, στον παλιό του συμπαίκτη. Έξυπνα παίζει με το σώμα, 37-24. Δείτε και πάλι σε επανάληψη. Εδώ κλέβει ο Καλάθης από τον αντίθετο άξονα. Πολύ ωραία, αλλάζει χέρι. Διαφημίσεις σε λίγο μαζί. Ειδικά στον Καλνιέτης από κοντά, στο χ. Δεν είναι πολύ καλά ο Καλνιέτης, Γκίστ. Φεύγει, Καλάθης και θα αφήσει με το δεξί την μπάλα στο Καλάθι. 41. Και δίκιο έχει. Χάνλαν, Καλνιέτης, Γκίστ προσπαθεί. Απίστευτο κλέψιμο του πορτοφολά του Παύλοβιτς πάνω στον Μότουμ. Για τα εντός έδρας, δηλαδή να είναι συγκεντρωμένοι αυτά τα ψηλά παιδιά, να παίζουν καλή άμυνα, να χαμηλώνουν. Ενώ πολλές φορές εδώ ένα ωραίο καλάθι. Πώς βλέπεις το σέντερφορ Διαμαντίδη? Ενώ πολλές φορές εκτός έδρας βλέπουμε μια παθητικότητα, ίσως κάποιο φόβο ή
δεν ξέρω, μια αδυναμία δηλαδή και αφήνουν... Ο Παναθηναϊκός στην επίθεση με το Γιάνκοβιτς, Κούσμιτς από κοντά 46-27, γιατί νωρίτερα ο Γιάνκοβιτς και πήρε ένα καλάθι. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Διαφορετικό στυλ τεσσαριών. Καλάθις, Γκίστ, Φελντέιν πατάει γερά για 3-3 στα 3. Είναι πολύ καλά ο Φελντέιν σήμερα. Καλάθις, η ασίστ 15-5, Καλάθις μέσα. 54-31 και πάντως πρέπει να παραδεχτούμε ότι δεν περιμέναμε κάτι τέτοιο στα δίποντα. 3,5 rebound. Καταπληκτική άμυνα από μπροστά του Ραντούλιτσα. Καταπληκτική. Ο playmaker Ραντούλιτσα εναντίον όλων, καλάθι και φάουλ. Αυτό πρέπει να το ξαναδούμε. Χαμήλωσε σώμα, έκανε την τρίπλα του, διέσχισε μια απόσταση 20 μέτρων και άφησε την μπάλα στο καλάθι και έδωσε φάουλ από τον Γιανκούνας. Το ξαναβλέπουμε, κοιτάξτε εδώ. Κλέβει με άμυνα από μπροστά ο Ραντούλιτσα. Αριστερό, δεξί και το καλάθι και το φάουλ. Απίστευτος με 2-12 ύψος. Αν το ρωτήσεις κάποιον. Γιανκούνας. Σεϊμπούτης, δεν βγαίνει ούτε αυτή η πάσα. Εκπληκτική backdoor πάσα πίσω από την πλάτη από τον Γιάνκοβιτς και ο φάουλ στον Γκίστ. Ο Παναθηναϊκός στην ιστορία της Ευρωλίγκας, Διαμαντίδης, η πάσα στην αδύνατη πλευρά, η διαγώνια πάσα, Παύλοβιτς στημένος, οπλισμένος, ο Σέρβος που έχει περάσει από πολλές ομάδες του NBA. Είναι το ίδιο καλός χειριστής και με τα δύο χέρια. Πότσιους, είπαμε δεν είναι καλά φέτος ο Πότσιους και χάνει και την μπάλα. Ο Πότσιους φέτος μετά από μια εξαιρετική αδύνατη πλευρά, Παύλοβιτς, Διαμαντίδης, Καλάθης, ωραία σκαστή στο Κούσμιτς με το Γιαυτόκας, πολύ ωραίο καλάθι. Φέρει την μπάλα στο δεξί, reverse κίνηση, το χούξα τα 2 μέτρα, κοιτάξτε εδώ. Απίστευτη πάσα καλάθι και ο Κούσμιτς δεν θα μπορούσε να του χαλάσει τη δημιουργία. 65 περιμένουμε με αυτό το τρίποντα να σοφαρίσει το Γιασκεβίτσιους και το κάνει. Κυρίες και κύριοι, ο Δημήτρης Διαμαντίδης με αυτό το τρίποντο φτάνει τους 2.343 πόντους και ισοφαρίζει. Εδώ το Σάρας που μάλλον δεν το θυμάται αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, στην 8η θέση αυτοί τεράστιοι παίκτες, 8η θέση όλων των εποχών για την Ευρωλίγκα. Ενώ εδώ ο Λούτζης ξεχνάει την μπάλα. Λεκαβίτσιους. Κόβει ο Χαραλαμπόπουλος. Συμπαίκτης του Λούτζη στις μικρές εθνικές ομάδες. Διαμαντίδης εκτός ισορροπίας. Πολύ φιλόδοξο αυτό το σουτ. Χαραλαμπόπουλος. Οι δύο συμπαίκτες στις μικρές εθνικές ομάδες σηκώνουν τον κόσμο όρθιο. 7-8 χιλιάδες και παραπάνω θεατές στο ΆΚΑ σηκώνουν τον κόσμο όρθιο από τη συνεργασία των δύο μικρών. Ενός δείτε 17χρονο και ενός 18χρονου σε αγώνα Ευρωλίγκας. 70-39 φίλες και φίλοι και πάμε σε διαφυντέιν. Εντάξει, είναι και ο μόνος του παίκτης που στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων. Όντως. Ραντούλιτσα. Κανένα πρόβλημα δεν είναι στο Γιαυτόκας. Κορμιά σαν ο Γιαυτόκας που δεν ξέρει και πολύ μπάσκετ και έχει ναύθηκα. Είναι καλός και πάλι. Γιάνκοβιτς πατάει δυνατά, σουτάρει ευστοχή. 75-43. Ο Καλάθης. Κούσμιτς. Γιάνκοβιτς, Διαμαντίδης. Γιάνκοβιτς στημένος στη δεξιά γωνία μέσα. 80-49. Πανορεθρία Ζαλγκύρη σήμερα. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τον Μιχάλη Πέτκοφ, αν και δεν νομίζω να έχει πολλά να πει. Δεν είπε και πολλά για κιτάρα σκράπικας ούτως ή άλλως στους παίκτες σου. Είπε βέβαια να προσπαθήσουν περισσότερο στην άμυνα. Εδώ είδαμε τον Βένο να κάνει φάουλ στον Κούσμιτς, ο οποίος πέτυχε καλά, το φάουλ μάλιστα. Πέρα από εκεί σχεδίασε κάποια συστήματα. Κάτι πολύ ενδιαφέρον που θα θέλαμε. Αλλά... Και να δούμε τον Λούτζι εδώ. Λούτζις τρέχει. Φελντέιν για 3, 5 στα 6. Διεκδικεί μαζί με κάποιους άλλους στο Κούσμιτς. Διαμαντίδης 1, στις 2 assist έχουμε 4 του Γιάνκοβιτς, εδώ η φάση καταλήγει σε καλάθι. Είχαμε πολλές εκπλήξεις σήμερα στην Ευρωλίγκα. Όχι όμως Παναθηναϊκού. Ραντούλιτσα, μέσα. Παναθηναϊκός φτάνει στο 91. Είδες, δεν είπα και λόγος άλλωστε. Ο Γιάνκοβιτς στήρει το fair play. Κράπηκα στο βάθος και Τζόρτζεβιτς άλλοι συγχαίρονται. Είναι μια σημαντική βραδιά για τον Παναθηναϊκό. Είναι μια βραδιά όπου ξεπερνάει